Στη Γιώτα Γκοβόστη να ανοίξουμε το θέμα παιδεία, να δούμε το σχέδιο Αθηνά τι προβλέπει και τι αντιδράσεις έχουν προκληθεί, έχει προκαλέσει ήδη από τη δημοσιοποίηση του και μετά. Σε ακούμε, Γιώτα. Οι αντιδράσεις, Πόπη, έρχονται από όλα τα μέρη της Ελλάδας που αφορά το σχέδιο Αθηνά, κυρίως την περιφέρεια. Να ξεκινήσουμε όμως από την Αθήνα. Εχθές συνεδρίασε το συντονιστικό της Συνόδου των Πριτάνεων για να αποτιμήσει την κατάσταση, να κοιτάξουν το σχέδιο Αθηνά. Το ζήτημα με την Αθήνα, με την Αττική, είναι η δημιουργία του Ομοσπονδιακού Πανεπιστημίου, που θα περιλαμβάνει όλα τα πανεπιστήμια που βρίσκονται στην Αθήνα, εκτός από το Καποδιστριακό και το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Οι Πριτάνεις λένε ότι σε καμία από τις προηγούμενες συζητήσεις που είχαν με το Υπουργείο δεν είχε αναφερθεί καν το ενδεχόμενο δημιουργίας ενός τέτοιου ομοσπονδιακού πανεπιστημίου. Πέσανε από τα σύννεφα, όπως είπαν, με την πρόταση του σχεδίου Αθηνά για αυτό το πράγμα. Στις 16 Φεβρουαρίου θα συνεδριάσει εκτάκτως η Σύνοδος των Πριτάνεων και στο διάστημα μέχρι τότε θα επιδιώξουν συνάντηση με τον Υπουργό Παιδείας για να τους ζητήσουν εξηγήσεις, να τους αναλύσει κάποια πράγματα και να ξεκαθαρίσει το τοπίο όσον αφορά το λεκανοπέδιο της Αττικής. Τώρα στην περιφέρεια έχουμε αντιδράσεις από παντού. Από κεντρικά ΤΕΗ, κυρίως της Θεσσαλονίκης. Χθες είχαμε μια σειρά συνεδριάσεων στο ΤΕΗ Θεσσαλονίκης. Διοικητικοί υπάλληλοι αλλά και καθηγητές αντιδρούν στο σχέδιο Αθηνά, θεωρώντας ότι το ΤΕΗ Θεσσαλονίκης είναι ένα από τα μεγαλύτερα και με τον τρόπο αυτό, με τις αλλαγές αυτές που προβλέπει το σχέδιο, θεωρούν ότι απαξιώνεται το Ίδρυμα. Μάλιστα, σχεδιάζουν και να προβούν σε μια κατάληψη του Ιδρύματος οι διοικητικοί υπάλληλοι. Θα το κάνανε χθες, αλλά δεν προχωρήσαν στην κατάληψη για να αφήσουν φοιτητές και καθηγητές να συνεδριάσουν και να πάρουν τις αποφάσεις τους. Χαρακτηριστικό είναι ότι κάποια τμήματα από το ΤΕΗ Θεσσαλονίκης, 8 τμήματα θα πάνε στη Φλόρινα και άλλα 2 στις Σέρρες. Και μάλιστα τμήματα που έχουν εξοπλισμό, είναι εγκατεστημένα εκεί χρόνια και δεν είναι δυνατόν να μεταφερθούν σε άλλη περιοχή. Αλλά και τμήματα τα οποία οι καιρικές συνθήκες στη Φλόρινα δεν θα τους επιτρέψουν το χειμώνα να κάνουν κάποια μαθήματα. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Έχουμε αντιδράσεις και από τα Τρίκαλα και από τη Λάρισα και από την Πάτρα. Χαρακτηριστικό όμως είναι η περίπτωση του ΤΕΗ Ιωνίων Νήσων, που από εδώ και πέρα νομίζω μόνο Ιωνίων Νήσων δεν θα είναι. Καθώς η εντονότερη αντίδραση έρχεται από το Τμήμα Δημοσίων Σχέσεων και Επικοινωνίας. Το οποίο καταργείται ουσιαστικά, έτσι. Αυτό ουσιαστικά καταργείται, απορροφάται από μια σχολή που έχει άλλο αντικείμενο. Ακριβώς. Λοιπόν, είναι το Τμήμα Δημοσίων Σχέσεων και Επικοινωνίας, που βρίσκεται στο Αργοστόλι, και απορροφάται από το Τμήμα Διοίκησης Κοινωνικών και Συνεταιριστικών Επιχειρήσεων και Οργανώσεων, το οποίο βρίσκεται στο Μισολόγιο. Τα παιδιά λένε ότι τα μαθήματά τους είναι εκτός του κύκλου σπουδών της καινούργιας σχολής. Μόνο και από τον τίτλο, ότι επί της ουσίας καταργούνται οι δημόσιες σχέσεις στην Ελλάδα από το τμήμα των Ιωνίων. Έχουν κάνει μάλιστα μια πολύ δυναμική κινητοποίηση. Ακριβώς, και στο διαδίκτυο. Δεν πάμε πουθενά. Ο τίτλος του είναι δεν πάμε πουθενά. Να δούμε το βίντεο το οποίο έχουν δημοσιοποιήσει μέσω των social media και μέσα από την εκπομπή νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να το παρακολουθήσουμε κι εμείς. Γιατί κλείνετε το στόμα της επικοινωνίας? Γιατί ακυρώνετε τις σπουδές μου? Υποβαθμίζουν το πτυχίο μου. Το τμήμα μας έχει ιδιόκτητες εγκαταστάσεις και ολοκαίνουργες. Είμαστε μεγάλη σχολή. Και αξιόλογοι. Δεν μας συγχωνεύουν, μας καταργούν. Γιατί διαγράφετε την επιλογή μου? Γιατί μας διώχνουν από το σπίτι μας? Εμείς δημιουργήσαμε δική μας καλλιτεχνική ομάδα. Εμείς φτιάξαμε δικό μας ραδιοφωνικό σταθμό. Εμείς δημιουργήσαμε δική μας δημοσιογραφική ομάδα. Εμείς παράγουμε έργο. Γιατί λοιπόν? Γιατί μας αλλάζουν επάγγελμα? Και από αύριο τι θα γίνει? Μας φτάνουν στο 0. Εμείς δεν χρωστάμε. Γιατί να πληρώσουμε? Και τα χρήματα που δόθηκαν για αυτές τις εγκαταστάσεις? Στον Κιάδα η κόπη μας. Αυτό είναι οικονομία. Εγώ δημόσιες και επικοινωνία ήθελα. Γιατί γκρεμίζουν τα όνειρά μου? Αφού δεν έχουν επιχειρήματα. Γιατί να υπακούσουμε? Ασκούν βία στα όνειρά μας. Το ίδιο το κράτος μας πρέπει στον ιδιωτικό τομέα. Όσο και να μας πυροβολείτε, κανένας δεν θα πέσει κάτω. Γιατί τα όνειρά μας είναι αλεξίσιμα. Η απάντηση είναι μία.
Πολύ δυναμική κινητοποίηση λοιπόν από τα παιδιά των Ιωνίων νήσων. Καταργείται το τμήμα τους, απορροφάται από ένα άλλο που έχει εντελώς διαφορετικό. Εντελώς διαφορετικό. Συμβαίνει και σε άλλες περιπτώσεις αυτό. Συμβαίνει και σε άλλες περιπτώσεις, Πόπη, γι' αυτό και έχουμε τις αντιδράσεις από πολλά τμήματα. Το σκεπτικό του σχεδίου Αθηνά αρχικά ήταν να συγχωνευτούν τμήματα ομοειδή, με ίδιο αντικείμενο. Μάλιστα. Τώρα, σε αυτή την περίπτωση, γιατί αν ψάξουμε θα βρούμε πολλά τμήματα που έχουν το ίδιο πρόβλημα, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση, από τον τίτλο και μόνο του τμήματος στο Μεσολόγγι δεν αντιστοιχεί κάπου σε επικοινωνία. Όχι, και αν ή διαβάσει κανείς τα δελτία τύπου που έχουν στείλει τα παιδιά, οι φοιτητές δηλαδή, οι σπουδαστές από το ΤΕΙ Ιωνίων Νήσων, καταλαβαίνει ότι βγαίνουν εκτός διδακτέας ύλης πάρα πολλά μαθήματα που ήταν στο κύκλο σπουδών τους. Αφαιρούνται πλήρως. Αλλάζει εντελώς το αντικείμενό του σύμφωνα με τα όσα και τα ίδια τα παιδιά λένε. Και είναι και αυτό που είπανε στο βίντεο, μας οδηγούν στην ιδιωτική εκπαίδευση. Γιατί να μην επιλέξουν ένα ΕΙΕΚ ή ένα κολέγιο στον τομέα αυτό και να μείνουν εκεί στην Αθήνα. Γιώτα, υπάρχει από τις 94 σχολές που υποτίθεται καταργούνται. Υπάρχει κάποιο. Πόσες είναι στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και πόσες στην επαρχία? Είναι διάσπαρτα. Στην Αθήνα δεν είναι τόσο. Πιο πολύ το σχέδιο αφορά την περιφέρεια. Αλλά το ζήτημα είναι. Γιατί πριν μας έλεγες αυτό. και για φοιτητές που φεύγουν από τα αστικά κέντρα και πηγαίνουν στην περιφέρεια. Στη Θεσσαλονίκη ακριβώς. Το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, τα τμήματα. Γιατί γίνεται αυτό σε περίοδο κρίσης? Καταρχήν το Υπουργείο είπε ότι θα δώσει κάποια επιδότηση στους φοιτητές που θα μετακινηθούν. Θα δούμε ποια είναι η επιδότηση. Αλλά ποια είναι η επιδότηση, αλλά δεν είναι μόνο οι φοιτητές. Το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, τα 10 τμήματα που θα φύγουν και θα πάνε Φλόρινα και Σέρρες, δεν είναι μόνο οι φοιτητές, είναι και οι διδάσκοντες. Εχθές που μιλήσαμε με τους προέδρους και των καθηγητών αλλά και του διοικητικού προσωπικού, η μετακίνηση αυτών των τμήματων αφορά 80 οικογένειες. Δεν είναι μόνο φοιτητές. Ο αριθμός των καθηγητών, γιατί ήταν το άλλο μεγάλο θέμα. Υπήρχαν τόσες σχολές με διαφορετικά και πολλοί καθηγητές, ορομίστοι και λοιπά, άνεργοι, μας στέλνουν και μηνύματα οι άνθρωποι αυτοί. Γιώτα, εγώ κάτι άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Πώς διασφαλίζετε ότι οι περιφερειακές σχολές θα παραμείνουν σε λειτουργία? Αυτό θα φανεί στην πράξη, φαντάζομαι. Θα φανεί στην πράξη. Για να μιλήσουμε με τον Δήμαρχο μιας πόλης που φιλοξενεί 4 τμήματα πανεπιστημιακά του Πανεπιστημίου της Πάτρας. Είναι ο Δήμαρχος Αγρινίου, είναι ο κύριος Παύλος Μοσχολιός, ο οποίος αυτούς τους φόβους εκφράζει. Ότι τελικά η πράξη μπορεί να δείξει ότι θα μπουν λουκέτο ακόμη και σε αυτά τα τμήματα. Καλημέρα σας, Δήμαρχε. Καλημέρα, κυρία Τσαπανίδου, καλημέρα στην παρέα σας εκεί. Καλημέρα. Τι είναι αυτό λοιπόν που εσείς από την πλευρά σας επισημαίνετε? Κοιτάξτε να δείτε. Εμείς, καταρχήν η πόλη έχει μια πανεπιστημιακή κοινότητα από το 1985. Ναι. Η οποία υπήρχε με βάση ένα οικονομικό τμήμα το οποίο ανήκε στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας. Ναι, εξακολουθούν να υπάρχουν βέβαια στο τμήμα. Όχι, λέω την ιστορία λίγο για να καταλάβετε γιατί ανησυχούμε. Το 1996 αυτή η σχολή, με το έτσι θέλω, μεταφέρθηκε από το Αγρίνιο στην Πάτρα. Γιατί επεδίωξαν και οι καθηγητές και οι τότε φοιτητές και σε μία νύχτα μέσα με ένα προεδρικό διάτρεμα καταργήθηκε εντελώς το τμήμα από το Αγρίνιο και έφυγε στην Πάτρα. Άρα λοιπόν, εμάς μας ανησυχεί το γεγονός ότι θα επαναληφθεί το ίδιο φαινόμενο από τη στιγμή που χάνεται η αυτονομία του Πανεπιστημίου της Δυτικής Ελλάδας, το οποίο ήταν ένα πανεπιστήμιο καινοτόμο, είχε 3 τμήματα που είχαν να κάνουν με τη διαχείριση του περιβάλλοντος, τη διαχείριση των αγροτικών προϊόντων και τη διαχείριση του πολιτισμικού περιβάλλοντος, που είναι αναπτυξιακά δεδομένα της περιοχής μας, ξέρετε, και περιβάλλον. Τώρα λοιπόν τα τμήματά σας θα ανήκουν στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας και φοβάστε τι, ότι μπορεί ο πρίτανης να αποφασίσει να τα κλείσει? Φοβόμαστε, καταργείται η αυτονομία και φοβόμαστε ότι στο επόμενο βήμα θα μεταφερθούν και τα τμήματα εκεί. Και το έχουμε ζήσει αυτό, σας είπα, στο παρελθόν. Ναι. Με την έννοια ότι μεταφέρθηκε προηγούμενο τμήμα το οποίο είχε στο Αγρίνιο, μεταφέρθηκε στην Πάτρα. Άρα λοιπόν τι ζητάτε εσείς να γίνει? Εμείς ζητάμε να παραμείνει το Πανεπιστήμιο αυτόνομο, όπως ήταν και τώρα. Και δεν κατανοούμε γιατί αυτή η ομοσπονδιοποίηση ως ένα νέο θεσμικό πλαίσιο το οποίο εφαρμόζεται στην Αθήνα δεν μπορεί να εφαρμοστεί και στην ελληνική περιφέρεια. Ώστε να παραμείνουν τα τμήματα αυτόνομα, αλλά να έχουν και μια ενιαία διοίκηση σε κάθε περιφέρεια. Κύριε Δήμαρχε, σκοπεύετε να προβείτε και σε κινητοποιήσεις, να κατεβείτε σε διαμαρτυρίες? Καταρχήν έχουμε ζητήσει να δούμε τον Υπουργό. Ναι.
Και από εκεί και πέρα, ανάλογα με αυτά που θα μας πει ο Υπουργός, πώς σκέφτεται, να μας πει και το θεσμικό του πλαίσιο, πώς το σκέφτηκε αυτό το πράγμα, γιατί εδώ φαίνεται ότι δημιουργείται ένα τμήμα το οποίο υπάρχει στο Αγρίνιο και δημιουργείται και άλλο ένα ακριβώς το ίδιο που υπάρχει στην Πάτρα. Και δεν κατανοεί κανένας στην ίδια σχολή. Περαιτέρω διευκρινήσεις λοιπόν θέλετε εσείς. Δήμαρχε, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Να είστε καλά. Το σύνολο, όχι το σύνολο, μεγάλο κομμάτι των πανεπιστημιακών ωστόσο είναι υπέρ των αλλαγών αυτών. Μα και έπρεπε να γίνουνε. Και αυτό δηλαδή, αυτή η διάσπαση, τα χιλιάδες γνωστικά αντικείμενα, με πολύ αμφίβολη επαγγελματική αποκατάσταση στη συνέχεια. Η εξυπηρέτηση ρουσφετιών και πελατειακών σχέσεων του κάθε βουλευτή που ήθελε στην περιφέρειά του να ανοίγει. Χωρίς όμως να σκέφτεται οι οικογένειες τι εισόδημα έχουν για να καλύψουν το φοιτητή. Δεν ήταν να ανοίξουμε πανεπιστημιακό τμήμα, ήταν να βοηθήσουμε οικονομικά με αυτόν τον τρόπο την τοπική κοινωνία. Έκαναν κάτι άλλο. Ας έδωναν τα ίδια λεφτά. Τι να πάνε στην πρωτογενή παραγωγή και στη βοήθεια. Πηγαίναν να βοηθήσουν την τοπική οικονομία ανοίγοντας ένα στρατόπεδο ή ανοίγοντας ένα πανεπιστημιακό. Λοιπόν, τα μηνύματα που έρχονται πραγματικά από φοιτητές που διαμαρτύρονται είναι απίστευτα πολλά. Πείτε και για το τεχνολογίας περιβάλλοντος, σας παρακαλώ, μας λέει ένας φίλος. Τι να πούμε και γι' αυτό.